Πιθανότητα είναι Μήτιας, διότι και σε πολλά γράμματα νεανικά που του στέλνουν συμφοιτητές του, τον αποκαλούν αγαπητέ Μήτια. Επειδή εκείνο τον καιρό διάβαζε πολύ Ντοστογεύσκι, είχε ενθουσιαστεί με τους αδερφούς Καραμαζόφ και ένας από τους ήρωες, όπως ξέρετε, είναι ο Μήτια. Και νομίζω ότι γι' αυτό το λόγο πήρε το μη. Μετά αργότερα, όταν το ρωτούσα κι εγώ, τι είναι αυτό το μη, μη ρωτάς, μη. Δεν ήθελε, ο ίδιος δεν παραδέχτηκε ποτέ ότι ήταν το Μήτιας, έλεγε μη. Αυτό είναι ένα γράμμα που στέλνει στη μητέρα μου. Νικούλα μου, λέει. Φαντάζομαι πως θα μείνετε στη Βιέννη. Η Μπου, εννοεί εγώ ως μωρό, έχει γίνει κουσούνα στο πάχος. Κουσούνα είναι η κούκλα. Φτάνει τα 6 κιλά 750 γραμμάρια. Παχαίνει σαν γουρουνίτσα. Εγώ από ύπνο πάω στο διάβολο. Λέω να αρχίσω αύριο την κούρα του Κοσκινά. Ήταν ο γιατρός, ο ψυχίατρος. Χθες ήταν ο χορός των λογοτεχνών στο ατελιέ, απογευματινός. Πήγα με τον Μπετσάλη. Ήταν όλο το συνάφι. Εγώ εφλέρταρα με τη φιλενάδα σου, Δεσποινίδα Καλλιόπιν Σωτηριάδου, την οποία χόρεψα 2 φορές, φαντάσου. Στην αρχή δεν τη θυμόμουν και μου την υπενθύμισε ο Πετσάλης. Κάθισε λίγο στο τραπέζι μας, όπου ο Μαραμπού, εννοεί ο Κόλιας, ήταν και αυτός ο καβαδίας εκεί, της είπε 3 αχρία ποίηματά του. Δεν μπορούσες ποτέ να προβλέψεις αν αυτό που σου λέει ή που έχει σκοπό να κάνει είναι απλώς παιχνίδι, αν υπάρχουν και κάποια ψήγματα σαδισμού μες στη μέση. Δηλαδή, έκανε ένα άγριο παιχνίδι συνέχεια και δοκίμαζε τους ανθρώπους. Αγαπητή Νίκη, το στέλνει στη μάνα μου, που βρίσκεται στο Παρίσι και εκείνος είναι στη μετακόμιση πάνω. Το σπίτι μας αποδείχνεται με το πέρασμα του καιρού πολύ βολικό, ήσυχο και χαριτωμένο. Το τακτοποίησα όπως νόμιζα καλύτερα. Έκανα το κέφι μου, ευχαριστήθηκα. Τρέμω όμως φοβούμενος ότι μόλις γυρίσεις, απερισκέπτος και εγωιστικός φερωμένη, θα με κατεσταναχωρήσεις, θα με πικράνεις και θα μου κάνεις αντιπαθητικό το σπίτι που αγαπώ, αλλάζοντας τα πάντα μόνο και μόνο για να δείξεις πως έχεις προσωπικότητα. Σε οικετεύω, μην κάνεις τίποτα. Ιδίως αν αρχίσει ο χορός των πινάκων, από τείχο σε τείχο, θα εκνευριστώ πολύ άσχημα και θα φύγω για το ξενοδοχείο. Ο χορός των πινάκων είναι ότι η μάνα μου, ο ζωγράφος, είχε μια μανία να κρεμάει τα έργα έτσι ώστε να είναι αρμονικά, να έχουν μια ισορροπία κτλ. Και τα είχε κρεμάσει βέβαια ο πατέρας μου στην περίπτωση, σου λέει τώρα θα γυρίσει εκείνη, δεν θα συμφωνεί και θα αρχίσει ο χορός των πινάκων. Σκέφτηκε μετά το πόλεμο και τέλος πάντων όταν συνήλθε λίγο η Ελλάδα, ότι δεν είναι πια η εποχή των μεγάλων σπιτιών, ότι δεν θα έχουμε πια υπηρετικό προσωπικό και ότι θα πρέπει να μάθουμε να ζούμε πολύ πιο λιτά και σε μικρά διαμερίσματα που δεν θα έχουμε ανάγκη πολλών υπηρετριών. Και μόνος του επέλεξα ένα σπίτι, ένα διαμέρισμα, στον 4ο όροφο μιας πολυκατοικίας, στην οδό Σκουφάκια Μασσαλίας, που είχε 3 δωμάτια. Εκεί λοιπόν εγώ αντέδρασα, διότι δεν είχε προβλέψει και δωμάτιο για μένα, με την ελπίδα, την επιθυμία, να πάω να σπουδάσω στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Αλλά δυστυχώς δεν πέρασα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, πέρασα μόνο στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και τότε αποφάσισα να μετακομίσει στο σπίτι όπου και πέθανε, οδός Πατριάρχου Ιακήμ και Ηροδότου, που ήταν πράγματι ένα μεγάλο σπίτι. Είχε 3 τεράστιους χώρους υποδοχής μπροστά και 3 υπνοδωμάτια από πίσω. Και επειδή δεν
άκουγα πια τις διαταγές του και πολλές φορές με τους φίλους μου πηγαίναμε στα μπροστινά, στην τραπεζαρία να φάμε, στο σαλόνι να καθίσουμε. Εκνευριζόταν γιατί δεν μπορούσε να γράψει, δεν είχε την απαιτούμενη ησυχία και μου έγραψε αυτό το γράμμα. Δυστυχώς το γραφείο είναι η μόνη κάμαρα του σπιτιού που μπορώ να κοιμηθώ και να δουλέψω. Δυστυχώς η κάμαρα αυτή επικοινωνεί με το σαλόνι και όταν έχει κόσμο στο σαλόνι μου είναι αδύνατο να κοιμηθώ ή να δουλέψω. Ιδού ένα παράδειγμα. Χθες βράδυ γυρίζω κατάκοπος από ταξίδι. Θέλω να κοιμηθώ. Όταν πάλι βλέπω θορυβώδη παρέα έξω από την κρεβατοκάμαρά μου. Που να πάρει οργή είπα μέσα μου, πάλι πρέπει να τους πω να μετακομίσουν σε άλλη κάμαρα για να κοιμηθώ. Ήταν λοιπόν φυσικό, βοηθούσης και της κοπόσεώς μου, να εκνευριστώ. Δυστυχώς η αδικαιολόγητος επιμονή να παραμείνει παρέα στην τραπεζαρία με εξενέβρισε και το ζήτημα δημιουργήθη. Η φύση με υποχρεώνει να κοιμάμαι και η ζωή να εργάζομαι. Κάνω μια απελπιστική έκκληση στη λογική σου και τον μεν ύπνον ομολογώ εγωιστικότατα πως τον θέλω για τον εαυτό μου. Αλλά η εργασία μου είναι ζωτική ανάγκη για όλους μας. Με τη διαφορά πως αν δεν κοιμηθώ, πώς θα μπορέσω να εργαστώ. Δημήτρης. Επί 25 χρόνια οι κριτικοί επιμένουν να διαφωνούν ριζικώς για το έργο μου. Οι μισοί ισχυρίζονται πως είναι καλό, οι άλλοι μισοί πως είναι κακό. Περιττό να πω ότι εγώ διαφωνώ και με τους μεν και με τους δε. Και τούτο διότι οι μεν υπέρ επενούν το έργο μου βασιζόμενοι στα χειρότερα στοιχεία του. Οι δε κατά το κατηγορούν παρεξηγώντας τα καλύτερα στοιχεία του. Τολμώ να νομίζω πως είμαι ο καλύτερος κριτικός του έργου μου. Και αυτό για δύο λόγους. Πρώτον, επειδή δεν καβάλισα το καλάμι να πιστεύω πως είμαι μεγαλοφύης συγγραφέας. Δεύτερον, επειδή δεν κατατρίχομαι από νοσηρό πλέγμα κατωτερότητας να νομίζω πως είμαι deep κατά deep αποτυχημένος. Απλούστατα είμαι μια ευπρεπής μετριότητα. Δεν φταίω εγώ γι' αυτό, τόσο ήταν το εκ Θεού ταλέντο μου. Αυτό το γράμμα το στέλνει κατά την περίοδο του εμφυλίου που είχε σταλεί ως πολεμικός ανταποκριτής στο γράμμο. Γιάννενα, 30 Ιουλίου. Το στέλνει προς την μητέρα μου. Καλή μου νίκη. Ελπίζω να παρακολουθείς τις περιπέτειές μου στη βραδινή. Ο πόλεμος εδώ πάνω είναι μεγάλος και απέσιος. Είναι όμως όμορφο πράγμα να τον ζεις. Νιώθεις πως είσαι άντρας. Ο κίνδυνος χαλιβδώνει την ψυχή. Παρικολούθησε τη μάχη του κλέφτη. Θέαμα μεγαλόπρεπο και φοβερό. Και αίμα, πολύ αίμα. Κινδύνους πέρασα πολλούς, όχι όμως σπουδαίους. Εξών από έναν όλμο που έσκασε 10 μέτρα μακριά μου και εξών από τον αιώνιο φόβο της ύπουλης Νάρκης. Μεθαύριο θα φύγω για το μέτωπο της Κοζάνης και κατόπιν θα έρθω στην Άνδρο. Ομολογώ πως είμαι αρκετά κουρασμένος. Διαταγή προς Μανιό. Μανιό είναι το χαϊδευτικό το δικό μου όνομα. Μια ώρα την ημέρα πιάνω. Σας φιλώ απαξάπαντες, Δημήτρης. Εδώ που καθόμαστε είναι η καλή σάλα του σπιτιού μας στην Άνδρο. Είναι το πατρικό μου σπίτι, δηλαδή το χτίσε ο προπαππούς μου, ο Κλεάνθης Πολέμης, ήταν ένας μικροεφοπλιστής, καπετάνιος μικροεφοπλιστής και εδώ πέρασα κι εγώ όλα τα παιδικά μου καλοκαίρια, δηλαδή μετά την κατοχή βέβαια, διότι επί πολέμου και κατοχής δεν ταξιδέψαμε καθόλου στην Άνδρο. Ξαναήρθαμε το 46, το 47. Και εδώ ερχόταν και ο πατέρας μου, όχι όμως επιμονή μου βάσεως. Πάντα πήγαινε σε ένα δωμάτιο που είναι μοναχικό πάνω, για να έχει την ησυχία του. Εκεί κοιμότανε, εκεί έγραφε. Η μητέρα της μάνας μου, η γιαγιά μου η Μίνα, είχε αποφασίσει να βρει ένα καλό γαμπρό για τη μάνα μου. Γιατί τότε τα κορίτσια παντρευόντουσαν και πολύ νωρίς. Η μάνα μου βέβαια ήδη ήταν στη σχολή καλών τεχνών, σπούδαζε. Δεν είχε και το μυαλό της σε γάμους, αλλά η γιαγιά μου όλο και κάτι της πρότεινε και βεβαίως όλες οι προτάσεις της
ήταν από την εφοπλιστική κοινωνία της Άνδρου. Εκεί λοιπόν η απόρριψη ήταν τελεσίδικη. Η μάνα μου δεν υπήρχε περίπτωση να δεχτεί κάτι τέτοιο, παρόλο ότι ήταν πολύ νέα, ήδη ήξερα ότι δεν μπορεί να ζήσει μέσα σε έναν εφοπλιστικό ανδρεωτικό κύκλο. Κάποια στιγμή φαίνεται, κάποια φίλη της οικογένειας, Καριστινάκη της μάνας μου, της είπε ότι θέλω να γνωρίσεις έναν νεαρό συγγραφέα, ξέρουμε πολύ καλά την οικογένειά του, είναι η οικογένεια Ροδοπούλου, ο πατέρας του είναι διευθυντής τράπεζας, ήταν διοικητής τράπεζας Κρήτης, ήταν και γερουσιαστής, πολύ καλή οικογένεια και ο γιος είναι νέος συγγραφέας, μόλις τώρα έχει βγάλει ένα βιβλίο που ακούστηκε πολύ, ο Λιάπκιν, και ένα δεύτερο τώρα αυτές τις μέρες βγήκε, η Χήμερα. Και η μάνα μου πήγε σε αυτό το σπίτι και μόλις τον αντίκρισε τον Καραγάτση, τον ερωτεύτηκε σφόδρα. Εκεί πια δεν υπήρχε δηλαδή έλεγχος των αποφάσεών της. Είχε αποφασίσει ότι αυτόν τον άνθρωπο θέλει να τον παντρευτεί. Ο πατέρας μου ξέρω ότι ήθελε να παντρευτεί μια κοπέλα που να του σταθεί, να είναι καλή σύζυγος και καλή μητέρα. Δηλαδή αυτό το λογάριαζε πολύ. Να έχει έναν άνθρωπο εμπιστοσύνης σπίτι του. Και με πολλές έτσι δυσκολίες, διότι η οικογένεια του Καραγάτση, η Ροδόπουλη, ήταν με πολύ καλή οικογένεια, αλλά ήταν άφραγη. Και η οικογένεια της μάνας μου είχαν το κάτι της τους με το παραπάνω. Με πολλές συζητήσεις και κόντρα-συζητήσεις, τελικά αποφασίστηκε αυτός ο γάμος. Είχε μεγάλο θαυμασμό. Δηλαδή δεν τον αμφισβήτησε ποτέ σε τίποτα. Τον θεωρούσε πολύ μεγάλο συγγραφέα, πολύ ωραίο άντρα, πολύ ερωτεύσιμο, πολύ όλα. Μόνο τα νεύρα του, εντάξει, έλεγε, έχει νεύρα. Τι να κάνουμε. Ο Δημητράκης έχει νεύρα. Δεν νομίζω ότι όταν την παντρεύτηκε την αντιμετώπιζε σαν καλλιτέχνη. Το θέμα της τέχνης ήρθε αργότερα. Δεν πίστευε καταρχήν ότι οι γυναίκες μπορεί να εκφραστούν καλλιτεχνικά. Και πράγματι τα πρώτα χρόνια σχεδόν σταμάτησε να ζωγραφίζει και επειδή ήταν πολύ ερωτευμένη, δέχτηκε τους όρους του, που ήταν ένα σπίτι ανοιχτό, να μπαίνουν, να βγαίνουν άνθρωποι, τραπέζια, αυτός ήταν και πάρα πολύ έτσι γενναιόδωρος και ήθελε συνέχεια να προσφέρει, να δίνει, να κάνει. Για τη μάνα μου αυτό ήταν βέβαια καταστροφή. Έπρεπε να περάσουν τα πρώτα 10 χρόνια, να γίνω εγώ 10 χρονών, για να ξαναρχίσει σιγά σιγά να ζωγραφίζει. Και όταν έκανε πια την πρώτη της έκθεση και πήρε πολύ καλές κριτικές, τότε για πρώτη φορά την αντιμετώπισε και σαν καλλιτέχνη. Πριν δεν το πίστευε καθόλου. Συνέχεια έλεγε οι γυναίκες δεν είναι για την τέχνη. Και για τις συγγραφείς, συγκεκριμένα έλεγε, οι γυναίκες συγγραφείς είναι του ενός βιβλίου. Γράφουν τη ζωή τους και μετά δεν έχουν τίποτα άλλο να πούν. Ήτανε κάθε Παρασκευή, νομίζω, που ερχόντουσαν οι τακτικοί φίλοι. Δηλαδή ο Πατσιφάς, Καρίδης, Βενέζης, Τερζάκης, Κατσίμπαλης, Καραντώνης, καμιά φορά Εγκονόπουλος, καμιά φορά ο Ελίτης. Και γινόντουσαν τα τραπεζώματα, τα γέλια, όχι τόσο λογοτεχνικές συζητήσεις. Πιο πολύ ήταν μια παρέα που περνούσε ωραία, δηλαδή με γέλια, με αστεία, με κουτσομπολιά, με τέτοια πράγματα. Το θυμάμαι πάρα πολύ, με μεγάλη ευχαρίστηση, ότι θα ερχόντουσαν την Παρασκευή όλοι αυτοί οι φίλοι, που ήταν όλοι ενδιαφέροντες και όλοι πλακατζίδες και όλοι αστείοι, που γινόντουσαν μεγάλες πλάκες. Μ' άρεσε. Μαρίνα, πότε θα μας δείξεις μερικά έργα σου? Έλα μου. Πού να τα κάνεις? Δεν πρόκειται να τα δείξω. Δεν τα δείχνεις. Εγώ θα σας πω κάτι για τη Μαρίνα τώρα. Έχω την εντύπωση ότι
πήρε από τη μαμά της το ταλέντο της ζωγραφικής. Και όπως τη γνώρισα στην Άνδρο προετών, τότε που σε ονόμασα και ψαράκι, σχημάτισα την πεποίθηση ότι έχεις και ταλέντο συγγραφέως. Μεγάλο ταλέντο. Όχι, το έργο αυτό έχει ορισμένα προσόντα. Ετώνεις να τις πηδήξω ορισμένες διορθώσεις, δεν ξέρω αν μάθεις. Όχι, το φράσος δεν θα μου πει ότι θέλει να το ξαναγράψει εκείνο. Μέχρι που τελείωσα το γυμνάσιο, δεν συμμετείχα καθόλου στο καλλιτεχνικό γίγνεσθε της οικογένειας Καραγάτση. Είχα ορισμένες ροπές, έγραφα ωραίες εκθέσεις, νόμιζα ότι μπορώ να γράψω κάπως, αλλά επειδή ο πατέρας μου ήταν πάρα πολύ... με απογοήτευε πάντα και σχεδόν μου έλεγε ότι δεν αξίζει τον κόπο, αλλά άλλωστε ήμουνα γυναίκα, δεν ήταν και αυτό το πρόβλημα. Το εγκατέλειψα, δηλαδή την εγκατέλειψα την ιδέα, διότι ό,τι έλεγε ο πατέρας μου ήταν για μένα θέσφατο. Δεν υπήρχε περίπτωση να το αμφισβητήσω και να πω για κάτσε, γιατί μου το λέει. Αφού το είπε ο μπαμπάς μου και ο Καραγάτσης και μου είπε ότι δεν αξίζω τίποτα, δεν αξίζω. Μετά θυμάμαι και στα 17, λέω, ας κάνω αυτό που κάνει η μαμά μου. Ας αρχίσω να ζωγραφίζω. Αφού δεν μπορώ να γράφω, ας πιάσω να ζωγραφίζω λίγο. Έκανα 2-3 βλακίες εκεί, τις κρέμασα στο σπίτι μου, στο δωμάτιό μου θέλω να πω. Μπαίνει ο μπαμπάς μου μια μέρα, μου λέει, τι είναι αυτά. Λέω, τα ζωγράφισα εγώ. Λέει, τι βλακίες είναι αυτές. Και δεν τρέπεσαι να τα κρεμάσεις αυτά, κάτω όλα. Το ελάττωμα της Μαρίνας είναι το εξής. Έχει έμπνευση άφθονο, υπερτροφική, εφορική. Αλλά είναι τσαπατσούλα στο γράψιμο. Πάει πραπ να το βγάλει εντός ολίγου και τα παίρνει βάρνα. Και δεν κάθεται να το γράψει σιγά σιγά, αφού το καλομελετήσει, αφού του δώσει αναλογίες που πρέπει. Το κορίτσι αυτό έχει ταλέντο. Από το έργο αυτό διαπιστώνει το ταλέντο, αλλά δεν διαπιστώνει το έργο. Θα σε παρακαλέσουμε πολύ ένα βράδυ να έρθεις ακριβώς με την ίδια παρέα να μας διαβάσεις την κουβέντα σου. Θα μας προσφέρεις μια μεγάλη χαρά. Μετά σκεφτόμουν, περνούσαν και τα χρόνια, ήμουν στο τελευταίο έτος του γυμνασίου, λέω, σκέφτομαι να γίνω αρχαιολόγος. Αρχαιολόγος, λέει. Και γιατί θα γίνεις αρχαιολόγος. Λέω, μ' αρέσει, λέω. Οι ανασκαφές, να βρίσκεις αρχαία πράγματα, οι αρχαίοι πολιτισμοί. Σώπαλε, βρε παιδάκι μου. Αυτό για να γίνεις αρχαιολόγος θέλει κότσια. Νομίζεις ότι έτσι γίνονται. Εσύ πιστεύεις ότι θα γίνεις ο Ερίκος Σλίμαν. Λέω, ποιος είναι αυτός. Λέει, δεν ξέρεις ποιος είναι ο Σλίμαν και θέλεις να γίνεις αρχαιολόγος. Όχι, λέω, δεν το γνωρίζω. Γι' αυτό σου λέω, παιδί μου, να την εγκαταλείψεις αυτή την ιδέα. Και κάνε κάτι άλλο, βρε παιδί μου. Να, έχω μια τεράστια βιβλιοθήκη. Αν κάθε μέρα διαβάζεις ένα βιβλίο, θα γίνεις σοφή. Τι ανάγκη έχεις εσύ να πας στα πανεπιστήμια. Είναι μάταιο, δεν το καταλαβαίνεις. Εκεί λοιπόν είπε και η μαμά μου, βρε παιδί μου, άστε ρε παιδάκι μου να πάει και μέχρι το πανεπιστήμιο. Τι τη συνέχεια να μην πάει, να μην κάνει. Άστε είναι στην ησυχία της. Καλά λέει. Και αν θέλει να πάει, ας πάει. Και έτσι τέλος πάντων, κουτσά στραβά, πήγα να γίνω Ερίκος Σλίμαν. Η Μαρίνα πέφτει στο εξής σφάλμα. Θέλει να γίνει αρχαιολόγος. Θέλει να μάθει θαυμάσια χορούς κλασικούς. Θέλει να παίξει, υποστηρίζει στη Γερμανία με το ροντήρι. Είναι μέρος της κινηματογραφικής λέσχης. Γράφει ιστορία, κάνει και ζωγραφική. Έχει ταλέντο, έχει δυνατότητες. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Και δεν σέβεται τον πατέρα της. Δεν το σέβεται. Δεν το σέβεται. Όταν ήμουν μικρό παιδάκι, δεν είχα την προστασία της μάνας μου. Η μάνα μου φοβόταν και αυτή τόσο πολύ και η υπηρέτρια, δηλαδή όλοι παγώνανε, οπότε έπρεπε να τον αντιμετωπίσω μόνη μου. Έστω και 5-6 χρονό παιδί, έπρεπε μόνη μου να τα βγάλω πέρα. Δεν τα έβγαζα βέβαια, απλώς διαλυόμουν, αλλά δεν είχα κάποιον να με προστατεύσει. Όταν έφτασα εκεί στα 14-15,
τότε αποφάσισα να κολλήσω με τη μάνα μου. Δηλαδή κάναμε κάπως το κόμμα των καταπιεσμένων. Και όταν έβαζε τις μεγάλες φωνές, η αντίδραση ήταν να κάνουμε τάχο ότι δεν τρέχει τίποτα. Και να χαμογελάμε λιγάκι ηρωνικά. Πράγμα που τον εξαγρίωνε και γινόταν θηρίο. Και έλεγε, τι γελάτε βρε εσείς, εμένα όμως η καρδιά μου μπαμ, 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 χτυπάει, η πίεση ανεβαίνει μπαμ, μπαμ, θα το δείτε, μια ώρα θα πέσω κάτω ξερός. Και τότε δεν το απαντούσαμε, εξακολουθούσαμε να έχουμε αυτό το γέλιο, για να μπορέσουμε κι εμείς να υπάρξουμε. Προς το τέλος πια, δηλαδή πρέπει να ήταν το 1955, 5 χρόνια πριν πεθάνει, είχαμε πια μετακομίσει, είμαστε στην οδό Σκουφά και Μασσαλίας και έγινε ένας από αυτούς τους συνηθισμένους καυγάδες. Είναι αδύνατο να θυμηθώ τώρα, γιατί συνέχεια κάτι τον πείραζε. Εκείνη τη φορά λοιπόν εκνευρίστηκε πάρα πολύ και πήγε και κλείστηκε μέσα στο δωμάτιό του και για πρώτη φορά ακούσαμε να κλειδώνει την πόρτα από μέσα. Και σε λίγο ακούμε κάτι βογγητά. Λέει η μάνα μου, τι είναι αυτό? Λέω, ξέρω εγώ, δεν το έχει ξανακάνει αυτό το πράγμα. Τι θέλω αυτή τη ζωή, δεν τη θέλω πια αυτή τη ζωή. Εκεί λοιπόν τσιμπήσαμε και αρχίσαμε να ανησυχούμε. Πήγε λοιπόν η μητέρα μου και χτυπούσε την πόρτα. Δημήτρη, Δημήτρη. Δημήτρη. Μετά σιωπή. Σταμάτησε και το βογγητό και δεν ακούγαμε κύχ. Κάναμε να ανοίξουμε την πόρτα, τίποτα. Τα χρειαστήκαμε. Και εκεί πια που σχεδόν ήταν έτοιμη η μάνα μου να φωνάξει βοήθεια, ανοίγει η πόρτα και βλέπουμε ένα ερπετό. Ο πατέρας μου είχε γίνει φίδι. Και κυκλοφορούσε από δωμάτιο σε δωμάτιο, βογκώντας, έρποντας και βογκώντας. Και πήγε, βγήκε από το δωμάτιο, μπήκε στο σαλόνι, έκανε μία στροφή γύρω-γύρω από το τραπέζι και πήγε και ξαναμπήκε στο δωμάτιό του, έρποντας και έκλεισε την πόρτα και μετά ησυχία και ύστερα από 5 λεπτά άνοιξε η πόρτα και ήταν πάλι ο Καραγάτσης, ο παλιός Καραγάτσης. Τι γίνεται παιδιά, τι κάνετε, καλά? Είχε τελειώσει το επεισόδιο. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Έχω προσπαθήσει να δώσω διάφορες ερμηνείες ή ότι η οικογένεια του δημιουργούσε μια... Δηλαδή έπαθανε ένα άγχος, δεν άντεχε το θεσμό της οικογένειας. Ή ότι ήθελε να μας τρομοκρατεί συνέχεια για να έχει τον έλεγχο, φοβόταν μήπως χάσει τον έλεγχο. Και έπρεπε να είναι ένας ο φόβος και ο τρόμος για να τον φοβόμαστε. Ή ότι οι ερωτικές του ιστορίες εκτός σπιτιού μπορεί πολλές φορές να μην πηγαίναν καλά ή να είχε τα νεύρα του επειδή πήξε ή δείξε, δεν ξέρω, τον είχε ενοχλήσει και ερχόταν και ξεσπούσε σε εμάς. Δεν μπορώ να καταλάβω, γιατί πήγαινε φυρί-φυρί. Αυτό που λένε, είχε λυμμένο το ζουνάρι του για καυγά. Η μητέρα μου, κυρίως το βράδυ όταν αργούσε να επιστρέψει, τη θυμάμαι έτσι να πηγαίνει στο κρεβάτι της να ξαπλώνει και να μην κοιμάται και να κοιτάζει έτσι, να περιμένει κάπως μελαγχολικά. Εγώ τον πρώτο καιρό ήμουν παιδί, δεν καταλάβαινα. Το δωμάτιό του και το δωμάτιό μου ήταν κολλητά. Της μάνας μου το δωμάτιο ήταν από την άλλη μεριά του σπιτιού. Δεν είχε καμία σχέση. Και βεβαίως άκουγα και τα τηλεφωνήματά του. Και άκουγα αυτά τα ερωτικά, τι κάνεις και πότε θα ειδωθούμε και δεν ξέρω τι. Και δεν μ' άρεσε, με ενοχλούσε. Φυσικό ήταν να με ενοχλεί. Και φοβόμουν και ήμουν θυμωμένη. Δύο κακά. Όταν ήμουν μικρή μόνο φοβόμουν. Μετά θύμωσα και από πάνω.
Δεν υπήρχε διάλογος. Υπήρχε μονόλογος. Εκεί ήταν μια χαρά. Αν ήθελε να σου διηγείτε ιστορίες, να σου διηγείτε, αλλά να διαλέγετε. Ως προς τα αισθήματά του προς εμένα, εκεί μένω και λιγάκι άναυδη, διότι δεν μπόρεσε ποτέ, αυτά που έγραφε, δεν μπόρεσε ποτέ να μου τα δείξει. Εκεί είναι το παράπονό μου. Ότι μου γράφει πράγματα που δεν μπόρεσε ποτέ, ούτε ένα δευτερόλεπτο, να τα δείξει στη ζωή. Ήταν ανάπηρος. Ήταν ο άνθρωπος άρρωστος. Το να έχεις ένα παιδάκι και να μην μπορείς να του δείξεις τίποτα, δεν νομίζω ότι ποτέ είχε το κουράγιο να ξανοιχτεί λίγο περισσότερο με το παιδί του. Δώσαμε ένα ραντεβού, ο φιλαράκος μου με μένα και εκείνος, στην πολιτεία. Και θυμάμαι ότι έφτασα εγώ με το φίλο μου με το αυτοκίνητο και εκείνος περίμενε όρθιος και λέει, παιδί μου, σ' αγαπώ, θέλω να έχω μαζί σου μια καλή σχέση. Και με αγκάλιασε και ήταν τόσο αδέξιος που δεν μπορούσε καν να με σφίξει στην αγκαλιά του. Σαν έτρεμε ολόκληρος, αλλά και σαν έφηβος που για πρώτη φορά αγκαλιάζει ένα κορίτσι. Τέτοιο πράγμα. Το φοβερό είναι ότι την επομένη μέρα έπαθε το έμφραγμα. Αν θυμάμαι καλά, γύρισα στο σπίτι, ήταν ένα βραδάκι και ο μπαμπάς μου ήδη είχε πάθει την κρίση. Ήταν στο κρεβάτι με την κρίση, με τον ορό. Ήρθανε και 2-3 άλλοι άνθρωποι, δεν θυμάμαι. Ήρθε η πυρέτρια, που τη λέμε Λασκαρό, τέλος πάντων, μόλις το έμαθε. Και περάσαμε τη νύχτα, δηλαδή είμαστε όλοι στο πόδι. Και στις 4 παρατέταρτο το πρωί είχε τελειώσει η φιάλη με τον ορό. Και ο γιατρός που τον παρακολουθούσε είχε στείλει ένα φοιτητή του μες στη νύχτα. Προσπαθώντας λοιπόν να αλλάξει τη βελόνα και να βάλει τον άλλο ορό, αυτός ο νεαρός γιατρός δεν έβρισκε τη φλέβα και άρχισε να χανόταν ο πατέρας μου και άρχισε να φωνάζει βοήθεια, βοήθεια και προσπαθούσε να του κάνει μαλάξει στο στήθος. Αλλά δεν άνευ αποτελέσματος, ο άνθρωπος πέθανε. 4 παρατέταρτο, 14 Σεπτεμβρίου, ξημερώματα. Μετά το θάνατο του πατέρα μου, φυσικά η μάνα μου ήταν χάλια. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι ήμουν τόσο χάλια, γιατί ήμουν πολύ νέα. Και ήμουνα μες στους ερωτές μου, ήταν η πρώτη εποχή που έφευγα από το σπίτι και είχα μια δικιά μου σχέση. Για τη μάνα μου ήταν πολύ, πολύ βαρύ. Και μάλιστα την άλλη μέρα μετά την κηδεία μου είπε «Τώρα θα δεις πόσο θα ερημώσει το σπίτι, τι μελαγχολία θα πέσει». Όλη η ζωντάνια έφυγε. Αλλά ταυτοχρόνως μου είπε και την απόφασή της ότι από εδώ και πέρα τελειώσαν τα νοικοκυριά, τελειώσανε τα μεγάλα τραπεζώματα που δεν μου αφήνανε χρόνο να ζωγραφίσω, από εδώ και πέρα μόνο θα ζωγραφίζω. Όσα χρόνια μου δώσει ο Θεός θα τα αφιερώσω στη ζωγραφική αποκλειστικά. Πράγμα και το οποίο έκανε πράγματι έτσι. Μέχρι το τέλος της ζωής της, δηλαδή το μεγαλύτερο κομμάτι του έργου της είναι από το θάνατο του πατέρα μου και μετά. Η μητέρα μου, μετά το θάνατο του πατέρα μου, δεν αμφισβήτησε ποτέ το έργο του. Γι' αυτό είμαι βέβαιη. Ως προς τη σχέση τους, έχω την εντύπωση ότι κάποια στιγμή πέρασε μία κρίση και τα ξανασκέφτηκε όλα αυτά, που έτσι
αυτή τη ζωή, την οποία δεν είχε θελήσει ποτέ να κρίνει, τη δεχόταν έτσι όπως ήτανε, ότι εκεί γύρω στο 70, δηλαδή 10 χρόνια αργότερα, κάτι συνέβη μέσα της και ίσως για πρώτη φορά τον αμφισβήτησε κάπως. Και βέβαια εκεί είδε και κάποια αρνητικά. Δηλαδή, μέχρι τότε δεν ήθελε να τα δει καθόλου. Όχι, δεν είχε σχέση με την δικιά της καριέρα. Πρώτα, η μάνα μου δεν ήταν καθόλου καριερίστρια. Δηλαδή, εντάξει, της άρεσε που έπαιρνε καλές κριτικές, που της αγοράζαν τα έργα της. Αλλά δεν ήταν ο άνθρωπος που ήθελε να προβληθεί μέσω της τέχνης της καθόλου. Περνούσε καλά μέσα στο σπίτι της, με τον γόνι της, τους φίλους της. Ήταν άνθρωπος των μικρών χώρων, δεν ήταν των μεγάλων. Εγώ κόλλησα με τη μάνα μου πάρα πολύ και ήταν φυσικό, διότι τον πατέρα μου το φοβόμουν. Ήταν ο φόβος και ο τρόμος. Συνέχεια κάτι θα είχα κάνει που ήταν στραβό. Με έβαζε τιμωρία, μου φώναζε. Οπότε φυσικό ήταν να κολλήσω τη μάνα μου και φυσικό ήταν και η μάνα μου να κολλήσει σε μένα. Δηλαδή, κάπου ήθελε και αυτή έναν άνθρωπο να ξέρει ότι υπάρχει. Και έτσι τα έφερε η ζωή, ώστε μέχρι το τέλος της ζωής της μάνας μου να ζω κοντά στη μάνα μου. Δηλαδή, δεν χωρίσαμε ποτέ. Για καλό ή για κακό δεν ξέρω, πάντως έτσι έγινε. Όσο περνούσαν τα χρόνια, όλο και αυτή η σχέση, η τόσο περίπλοκη και τόσο βασανιστική, μαλάκωνε. Και φαίνεται έπρεπε να φτάσω πια στα 70 μου για να μπορέσω να γράψω αυτό που έγραψα, που δεν κρύβω τις αλήθειες, αλλά μαζί νομίζω τουλάχιστον ότι κατάφερα να συμφιλιωθώ μαζί του. Δεν είχα ξεκινήσει για να γράψω για την οικογένειά μου, ούτε για τον πατέρα μου, για την υπηρέτρια ήθελα να γράψω και το ένα έφερε το άλλο και πήγα και στον πατέρα μου και στη γιαγιά μου και στα σόγια μου και... Ξαφνικά τη διήγηση τη διέκοψε η φωνή του μπαμπά μου. «Λασκαρό», τον άκουσα να φωνάζει από μέσα. «Θεούλη μου, έρχεται». Σκέψου τι κοροϊδία θα μου πατούσε αν ήξερε την ιστορία που σκαρώνω στο μυαλό μου κάθε από μεσήμερο εδώ στο μπαλκόνι. Άφησα αμέσως τον κουτσούλι και σηκώθηκα. Έτσι όπως στεκόμουν μέσα στην αντιλιά, τον είδα να προχωράει στο σκοτεινό διάδρομο με αργά, βαριά βήματα. Φορούσε το άσπρο φανελάκι του και το χακί στρατιωτικό του σόρτς. Για να πω την αλήθεια, δεν τον έβλεπα και καλά. Ήξερα πως ήταν ο μπαμπάς μου, αλλά εγώ έβλεπα να πλησιάζει μια τεράστια σκιά. Μια σκιά με φανελάκι και σόρτς. Προσπαθώ να καταγράψω την ιστορία της οικογένειάς μου και από τη μεριά του Καραγάτση και από τη μεριά της μητέρας μου με μία πλοκή κάπως μυθιστορηματική. Δηλαδή δεν είναι καθαρά αναμνήσεις, είναι ένα είδος μυθιστορήματος με πραγματικά στοιχεία. Χωρίζεται σε 3 βασικά μέρη, με έναν επίλογο. Στο πρώτο είναι ένας μονόλογος όπου μιλάει ο πατέρας μου, ο Καραγάτσης, και ουσιαστικά εστιάζω στη σχέση που είχα εγώ με τον πατέρα μου. Στο δεύτερο μέρος είναι η ιστορία της Ανδριώτισσας, υπηρέτριάς μας, της Λασκαρός, που με μεγάλωσε και που την αγάπησα σαν δεύτερη μητέρα. Και είναι μια ιστορία αρκετά μελαγχολική, μπορεί και να πει κανείς και τραγική. Το τρίτο κομμάτι, που είναι και το μεγαλύτερο, είναι η γιαγιά μου η Ανδριώτισσα, η γιαγιά Μίνα. Το σπίτι αυτό δικό της ήτανε. Εδώ είχε γεννηθεί η γιαγιά Μίνα.
Εδώ είχε παντρευτεί, εδώ είχε βαφτίσει τα 2 της παιδιά, τη μαμά μου και τον αδερφό της. Είναι ένα σπίτι γεμάτο αναμνήσεις και είναι και το μεγαλύτερο κομμάτι επειδή την Άνδρο την έχω ζήσει πάρα πολύ, σε αντίθεση με το κομμάτι του πατέρα μου, που η επιστροφή στο παρελθόν είναι πάρα πολύ περιορισμένη, διότι δεν την ήξερα τη Θεσσαλία, δεν ήξερα τη Λάρισα. Είχα ακούσει λίγα πράγματα από τους συγγενείς, αλλά τον ίδιο τον τόπο δεν τον είχα ζήσει ποτέ. Αυτή είναι η δομή του βιβλίου και όλα αυτά συμβαίνουν μέσα σε ένα 24ωρο του 1950. Δηλαδή όλοι παραλλήλως μιλάνε την ίδια μέρα, άσχετα αν μετά πηγαίνουν πίσω στο παρελθόν. Όταν τελείωσα αυτούς τους 3 μονολόγους, ξαφνικά βρέθηκα σε ένα διέξοδο. Πώς θα καλύψω αυτή την απόσταση από το 50 μέχρι το 2005-2006 που έγραφα εγώ αυτό το βιβλίο, τι απόγιναν αυτοί οι άνθρωποι. Και καθόμουν και σκεφτόμουν και ξαφνικά έτσι μου ήρθε αυτή η έμπνευση να τους φέρω όλους σε αυτό το αυλιδάκι που για μένα είναι ένας επίγειος παράδεισος, να έχουν πεθάνει και να ζουν πια όλοι αυτοί οι άνθρωποι συμφιλιωμένοι εδώ μέσα σε αυτές τις ωραίες μπιγκόνιες, τους βασιλικούς, τα γιασεμιά, χωρίς να θυμούνται και χωρίς να έχουν πια πικρίες και μίση και πάθη, αγαπημένοι και συμφιλιωμένοι στο αυλιδάκι μας της Άνδρου. Λασκαρό. Και εγώ βγήκα από το θάλαμο και την περίμενα στο διάδρομο, εννοεί εμένα, τη Μαρίνα, το ευχαριστημένο. Ένιωθα όμως μεγάλη αδυναμία, τα πόδια μου δεν με βαστούσανε και πήγα και ακούμπησα σε ένα τοίχο. Και όταν την είδα να έρχεται, της χαμογέλασα με το ζόρι, γιατί της είχα μεγάλη αγάπη και δεν ήθελα να τη στεναχωρέσω. Δεν έμεινε και πολύ, 5-10 λεπτά. Είπαμε τα νέα μας, σαν να μην έτρεχε τίποτες, αλλά και οι δυο μας το ξέραμε πως δεν θα ξανασυναντιόμαστε σε αυτή τη ζωή. Έπειτα με αποχαιρέτησε και σηκώθηκε να φύγει. Πριν τη χάσω από τα μάτια μου, εκεί πια που τελείωνε ο διάδρομος, γύρισε και με κοίταξε για μια τελευταία φορά και μου μισοχαμογέλασε, λίγο παιχνιδιάρικα. Ίσως για να μου δείξει πως δεν έχω τίποτε στο σοβαρό, πως όλα θα πάνε καλά. Νωρίς τα ξημερώματα ένιωσα μεγάλη εξάντληση και σιγά σιγά άρχισα να βυθίζομαι. Αυτό ήτανε, Λασκαρό. Πάει. Τελείωσαν τα βάσανά σου, είπα από μέσα μου. Από μακριά ακούγεται μια χοροδία να επαναλαμβάνει ξανά και ξανά την ίδια στροφή. Εκεί που πάω δεν περνά το δάκρυ και ο πόνος. Καραγάτσης, ακούτε το σιωπητήριό μας? Στο βάθος, από τη μεριά του τοίχου, ακούγεται σε ηχό μια παιδική φωνή. Φωνή. Μαμά, μπαμπά, Λασκαρό, θεία Αντώνη, γιαγιά Μίνα, παππού Λεωνίδα. Τελείωσε επιτέλους το γράψιμό μου. Σηκώνονται όλοι και κατευθύνονται προς τον τοίχο. Νίκη, η Μανιό, Λασκαρό, το ευχαριστημένο. Νίκη, το Μανιό μου, τόσο έξυπνο, τόσο όμορφο, αλλά και τόσο άτυχο στη ζωή του. Γιαγιά, έλα τώρα Νίκη, έτσι είναι η ζωή, γεμάτη βάσανα. Φωνή, μαμά, μπαμπά, Λασκαρό, θεία Αντώνη, γιαγιά Μίνα, παππού Λεωνίδα. Τώρα που τελείωσα το γράψιμο, θα πάω μια στιγμή να πλύνω τα χέρια μου και έπειτα έρχομαι αμέσως. Να με περιμένετε. Δεν θα αργήσω. Νομίζω ότι αισθάνθηκα σαν να μην έχω μεγαλώσει, σαν να εξακολουθώ να είμαι ένα παιδί παραπονεμένο.